Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο γραφείο του κύριου Κολέτσου Γεώργιου, του Γενικού Γραμματέα του Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού, και θα συζητήσουμε μαζί του για να δούμε έτσι μια γενικότερη εικόνα του τουρισμού το 2012. Καλησπέρα σας, κύριε Κολέτσο. Καλησπέρα. Θα θέλαμε λίγο να μας πείτε μέχρι αυτή τη στιγμή πού βρίσκεται η εικόνα του τουρισμού για το 2012. Μιλάμε για απώλειες, οι οποίες είναι γνωστές, αλλά θέλουμε έτσι λίγο να μας επισημάνετε τι εύρους απώλειες είναι αυτές. Λοιπόν, είναι γνωστό σε όλους ότι η φετινή χρονιά είναι μια εξαιρετικά δύσκολη χρονιά για τον ελληνικό τουρισμό. Ξεκίνησε η χρονιά με αρνητικό πρόσημο σε σχέση με πέρσι όσον αφορά το επίπεδο των αφήξεων. Αυτό το πρώτο τετράμινο κινούταν σε διψήφιο αρνητικό πρόσημο σε σχέση με πέρσι όσον αφορά το επίπεδο των αφήξεων, και αρκετά περισσότερο θα λέγαμε σε επίπεδο εσόδων, καθώς φέτος έχει αναγκαστεί η αγορά να κάνει πολύ μεγαλύτερες εκτόσεις σε σχέση με πέρυσι. Από εκεί πέρα, αυτούς τους 2 μήνες, την περίοδο των 2 εκλογικών αναμετρήσεων που είχαμε, δημιούργησαν ένα ακόμα πιο αρνητικό κλίμα σε όλες τις αγορές στο εξωτερικό, με αποτέλεσμα να υπάρχει ακόμα περισσότερη πτώση. Και αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι μετά το εκλογικό αποτέλεσμα και με την καινούργια κυβέρνηση, με τη σύσταση της κυβέρνησης, είδαμε μια αναστροφή της αρνητικής τάσης και πιστεύουμε ότι η φετινή χρονιά θα κινηθεί σε επίπεδο αφήξεων με μονοψήφιο αρνητικό ρυθμό πτώσης, ενώ αντίστοιχα θα είναι μεγαλύτερος ο ρυθμός πτώσης σε επίπεδο εσόδων. Όλο αυτό η ανασφάλεια που δημιουργήθηκε τους 2 μήνες κατά την περίοδο των εκλογικών αναμετρήσεων σίγουρα έχει μια πολύ αρνητική επίπτωση σε όλη την τουριστική κίνηση προς τη χώρα μας, και αυτή τη στιγμή αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας, τόσο ο ιδιωτικός τομέας όσο και εμείς, να προσπαθήσουμε να καλύψουμε όσο μπορούμε το χαμένο έδαφος μέχρι το τέλος της χρονιάς. Έχουμε 2 αγορές, την Αγγλία και τη Γερμανία, οι οποίες είναι πολύ δυνατές ξένες αγορές προς την Ελλάδα. Από την άλλη μεριά έχουμε και δημοσιεύματα που περιγράφουν ότι υπάρχει τόνωση στους προορισμούς όπως Μαγιόρκα, Βουλγαρία, Τουρκία, και όχι στην Ελλάδα. Πώς αποτυπώνονται οι απώλειες με αυτά τα παραδείγματα? Αυτό που θα μπορούσα να πω εγώ είναι ότι αυτό είναι το αποτέλεσμα όλου αυτού του πλαισίου το οποίο σας περιέγραψα προηγουμένως, ότι λόγω όλου αυτού του αρνητικού κλίματος και της εικόνας όσον αφορά το θέμα του προορισμού που είναι η χώρα μας, δηλαδή όλες οι λογικές και όλη η πολύ αρνητική αντίληψη για τη χώρα μας, ότι δεν είναι ασφαλής τουρισμός, ότι αυτή τη στιγμή ακόμα και δημοσιεύματα της λογικής ότι εδώ θα έρθουν και θα πέσουν σε μια απεργία, δεν θα μπορέσουν να φύγουν από τα αεροδρόμια ή οτιδήποτε άλλο. Όλα αυτά λοιπόν θεωρώ είναι ο βασικός λόγος που στρέψαν το βασικό ρεύμα τουρισμού από τις 2 χώρες προς άλλες αγορές και όχι προς τη δικιά μας. Από εκεί πέρα θα ήθελα να πω ότι είναι και θέματα πλέον σε micro level, θέματα των επιμέρους φορέων του ιδιωτικού επιχειρήν, και δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο πάνω σε αυτό το θέμα. Ποιες είναι κάποιες κινήσεις που γίνονται από την πλευρά σας, αν θέλετε και τελευταία στιγμή, αν μπορούμε να το πούμε, για να ενισχυθούν οι αγορές και να υπάρξει μια τόνωση της εικόνας της Ελλάδας προς το εξωτερικό? Κοιτάξτε, εμείς αυτά που κάναμε και το 2011 που ήταν μια πάρα πολύ καλή χρονιά, τα ίδια συνεχίσαμε να κάνουμε το 2012. Δηλαδή, είναι ξεκάθαρο, το ξέρουμε αυτή τη στιγμή, όλοι ξέρουν ότι έχουμε ένα πολύ περιορισμένο προϋπολογισμό που διαθέτουμε για προώθηση και διαφήμιση. Αυτό που κάναμε φέτος ακριβώς ακολουθήσαμε την πρακτική των επιλογών και του μείγματος προώθησης και διαφήμισης που ακολουθήσαμε και πέρσι, και προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο για την αντιστροφή όλου αυτού του κλίματος. Αλλά όπως είπα και πάλι, ο βασικός λόγος όλου αυτού του αρνητικού κλίματος φέτος είναι όλη αυτή η αστάθεια και η αρνητική εικόνα που δημιουργήθηκε σε όλες τις αγορές λόγω της πολιτικής αστάθειας που είχαμε στη χώρα μας και ειδικά τους τελευταίους 2 μήνες. Από εκεί πέρα, εμείς κάναμε μία σειρά από ενέργειες στη λογική του να διαχειριστούμε όσο καλύτερα γίνεται πίσω από τη λογική να αντιστρέψουμε όλη αυτή την τάση. Άρα, και από τη στιγμή που δεν είχαμε και διαθέσιμο προϋπολογισμό, προσπαθήσαμε να εντείνουμε τη συνεργασία μας με τον ιδιωτικό τομέα. Παράδειγμα, αυτό είναι η συνεργασία που κάναμε πρόσφατα με τη Vodafone, που κάναμε μια συνεργασία
που η Vodafone, που είναι παγκόσμιος παίκτης αυτή τη στιγμή σε όλη την παγκόσμια αγορά, έκανε μια παγκόσμια καινοτομία, βγάζοντας όλο αυτό το application, το Explore Greece, το οποίο πραγματικά παρουσιάζει το τουριστικό προϊόν της χώρας μας με πάρα πολλές λεπτομέρειες και πολλά διαφορετικά πράγματα, που αυτή τη στιγμή αυτό έχει ένα δυνητικό κοινό σε όλες τις αγορές που δραστηριοποιείται η Vodafone, που μπορεί να προσεγγίσει μέχρι και 1,5 δισεκατομμύριο χρήστες. Άρα για μας ήταν μια έμεση πρακτική για να μπορέσουμε να κάνουμε μια έμεση διαφήμιση του τουριστικού μας προϊόντος. Συνεργαστήκαμε άψογα με τη Vodafone και βγάλαμε αυτό το προϊόν. Από εκεί πέρα, ειδικά τους τελευταίους 2 μήνες, την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί κατά την περίοδο των 2 εκλογικών αναμετρήσεων, εμείς κρίναμε ότι έπρεπε να διαχειριστούμε αυτή την κρίση. Άρα δημιουργήσαμε το project, πήραμε μια πρωτοβουλία, που αυτό κάνουμε και τις υπόλοιπες φορές που βρισκόμαστε σε αντίστοιχες καταστάσεις. Δημιουργήσαμε το project το True Greece, που δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ήταν η ευθυγράμμιση και η συστήχηση όλου του κρατικού μηχανισμού, να μπορέσουμε πραγματικά να βγάλουμε και να προωθήσουμε τα θετικά μηνύματα και τα αληθινά πράγματα τα οποία γίνονται και τώρα στην Ελλάδα. Όλη αυτή η αρνητική δημοσιότητα και η ιδιοσιογραφία, που ξέρουμε όλοι ότι αλήθεια μπορεί να είναι μέχρι και το 30%, το άλλο είναι όλα αυτά τα πράγματα που για τους χύψη λόγους γράφονται για την Ελλάδα. Εμείς προσπαθήσαμε, δημιουργήσαμε ένα microsite στη βασική μας ιστοσελίδα, το visitgreece.gr, που εκεί πέρα είχε σαν σκοπό να αναρτούμε θετικά σχόλια, θετικές ειδήσεις και θετικά άρθρα για το τι πραγματικά σήμερα συμβαίνει στην Ελλάδα. Αυτό και η σειρά δημοσιευμάτων ή δελτίων τύπων που βγάζαμε, υπήρχε διάθεση από όλο τον κρατικό μηχανισμό, δηλαδή και από τα γραφεία τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών, αλλά και από την Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης. Άρα προσπαθήσαμε να αυξήσουμε τη φωνή και το εκτόπισμα όλης αυτής της προσπάθειας. Γιατί περί αυτού πρόκειται και ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσαμε να κάνουμε από τη στιγμή που δεν διαθέταμε τον προπολογισμό για να βγούμε σε μια καμπάνια ή οτιδήποτε άλλο. Από εκεί πέρα, η δεύτερη φάση αυτού του project ήταν ότι μέσα από μια επιλογή και μια πρόσκληση ενδιαφέροντος, εμείς θα επιλέξουμε 70 εθελοντές, οι οποίοι είναι οι true supporters, οι οποίοι μετά από μια εκπαίδευση η οποία θα γίνει online, πραγματικά θα μπορεί να είναι ένας κρυφός στρατός, ο οποίος θα μπει και θα απαντάει σε όλα τα αρνητικά σχόλια στο διαδίκτυο που αυτή τη στιγμή γίνονται σε όλο τον κόσμο. Άρα εμείς θα δημιουργήσουμε πολλαπλασιαστές και θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε όλες αυτές τις οικονομίες κλίμακος, να μπορέσουμε να έχουμε μια ακόμα πιο αποτελεσματική αντιμετώπιση των οποιοδήποτε αρνητικών και ψευδών ταυτόχρονα σχολείων ή δημοσιευμάτων σε όλο τον κόσμο. Και η τρίτη φάση είναι ότι θα τρέξουμε ένα διαγωνισμό. Πραγματικά εκεί πέρα, μέσα από κάποια τουριστικά πακέτα τα οποία θα προσφερθούν δωρεάν από όλους τους tour operators από όλο τον κόσμο, από όλη την Ευρώπη, θα προσπαθήσουμε να τρέξουμε ένα διαγωνισμό που η λογική είναι ότι θα μπορούν αυτοί που θα συμμετέχουν να μπορέσουν να κερδίσουν δωρεάν πακέτα αυτή τη στιγμή τουριστικά, να έρθουν στη χώρα μας και όλο αυτό θα δημιουργήσει ένα buzz, θα δημιουργήσει μια διαδραστική αλληλεπίδραση σε όλο αυτό το χώρο του διαδικτύου. Πιστεύουμε ότι θα έχει πάρα πολλούς προπλησιαστές και πραγματικά είναι μια πρωτοβουλία η οποία ήδη έχει θετικά αποτελέσματα και πιστεύουμε να συνεχίσει και στην επόμενη περίοδο. Επομένως, μέσα και από αυτό που είναι μια στοχευμένη κίνηση για τη διαχείριση της κρίσης, θα θέλατε να μας δώσετε έτσι μια εκτίμηση για το πόσο χρόνος χρειάζεται για το rebranding της Ελλάδας? Το rebranding της Ελλάδας είναι λίγο φορεμένο τώρα τα τελευταία χρόνια, συγγνώμη, όχι τα τελευταία χρόνια, αλλά θα έλεγα την τελευταία περίοδο. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ θεωρώ η γενικότερα εικόνα της Ελλάδος έχει να κάνει με την όλη γενικότερη συνολική ανταγωνιστική συμπεριφορά της χώρας μας σε όλα τα επίπεδα. Το τουριστικό προϊόν θεωρώ είναι ένα υποσύνολο αυτή τη στιγμή του brand της Ελλάδας ή αν θέλετε της εικόνας της Ελλάδας. Θεωρώ ότι αντίστοιχα το ίδιο σημαντικό
στην εικόνα μιας χώρας έχει να κάνει με την ιστορική και πολιτιστική της κληρονομιά, έχει να κάνει με την γεωπολιτική της και στρατηγική της θέση αυτή τη στιγμή στο που βρίσκεται. Σίγουρα το τουριστικό προϊόν και πόσο μάλλον που αυτή τη στιγμή αντιπροσωπεύει το 16% του ΑΕΠ της χώρας μας. Αλλά όλη αυτή η λογική, εγώ θεωρώ ότι θαύματα και μαγικά δεν γίνονται. Θεωρώ ότι το πρόβλημα είναι πολύ πιο δομικό από ότι, αν θέλετε, να μπορέσει να απαντηθεί από μια επιτυχημένη, αν θέλετε, καμπάνια προβολής και προώθησης. Άρα θεωρώ ότι αυτό θα πρέπει να γίνει, να γίνει προοδευτικά και θα πρέπει να ξεκινήσει πραγματικά από τη σταθερότητα, την πολιτική σταθερότητα, την οικονομική σταθερότητα και τη φορολογική σταθερότητα που θα πρέπει να δημιουργηθούν οι συνθήκες στην Ελλάδα και ταυτόχρονα φτιάχνοντας σιγά σιγά όλα αυτά τα πράγματα, καθώς και οι όποιες πολιτικές αποτελεσματικές που θα πρέπει αυτή τη στιγμή να υλοποιηθούν για τον τουρισμό, όλο αυτό σιγά σιγά προοδευτικά και μαζί με μια σωστή και στοχευμένη διαφήμιση, όλα αυτά προοδευτικά σιγά σιγά να γίνει η αναστροφή της εικόνας της Ελλάδος και πραγματικά να φτάσουμε στο σημείο που θέλουμε και αυτό που ξέρουμε, αν μη τι άλλο, το αληθινό κομμάτι της Ελλάδας, την αληθινή Ελλάδα, αυτή τη στιγμή υπάρχει και αυτό πραγματικά να πάρει το μερίδιο αγοράς που τους αντιστοιχεί. Επομένως, ο τουρισμός μπορεί να είναι ένα μέσο για την έξοδο από την κρίση. Ο τουρισμός σαφέστατα είναι ο κλάδος που μπορεί να βγάλει αυτή τη στιγμή τη χώρα μας από την κρίση. Ξέρουμε και είναι γνωστό ότι αντιπροσωπεύει το 16-17% του καθάριστου εθνικού προϊόντος, αντιπροσωπεύει περίπου το 19% του συνόλου των θέσεων εργασίας, αλλά από εκεί πέρα ξέρουμε ότι ο οικονομικός πολλαπλασιαστής είναι περισσότερο το 2, που σημαίνει για κάθε ευρώ το οποίο καταναλώνεται στον τουρισμό δημιουργεί υπερδιπλάσια κατανάλωση σε όλη την άλλη οικονομία της Ελλάδας. Άρα σίγουρα είναι ο κλάδος που μπορεί να βγάλει τη χώρα από την ύφεση. Πιστεύω ότι πρέπει να επιμείνουμε ακόμα περισσότερο στην πλευρά του προϊόντος, των πολιτικών και πώς θα το κάνουμε πιο ανταγωνιστικό, είτε με όλο το σύνολο των νομοθετικών ρυθμίσεων που πρέπει αυτή τη στιγμή να γίνουν και να κάνουν το προϊόν μας πιο ανταγωνιστικό και ταυτόχρονα πάνω σε αυτό μια στοχευμένη και διαφήμιση και προώθηση με συνέπεια και συνέχεια κάτω από ένα ενιαίο πλάνο. Πιστεύω ότι ναι, μπορούμε να το κάνουμε και σίγουρα πρέπει να δεθούν και ένα επιπλέον ποσό για όλο το θέμα της προώθησης και διαφήμισης από τον κρατικό μηχανισμό. Ωραία. Κύριε Κολότσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.